Μαγκές. Hello! Έχουμε εδώ παπί Nova Style, Robotic. Μηχανάκι μάγκες, θα γίνει πένα. Όλα τα πράγματα είναι από Drag Technology, τα εργαλεία. Και σήμερα μάγκες έχει επισκευή, τα πάντα όλα. Η κόλλα εδώ είναι η Coca-Cola. Μάγκες, αυτό εδώ το πράγμα, το υλικό είναι πλαστικό, κολλάει μόνο σε αυτό, δεν κολλάει. Μόνο άμα το κάνεις ραπ. Τα εξηγόρια. Και εδώ η ταινία, τι καλύτερο είναι για τα καλώδια. Και μετά βάζεις και λίγο μονοτική, δεν περνάει ούτε νερό ούτε τίποτα. Τώρα εδώ πατέντα έχουμε. Ανοίγονται νέοι ορίζοντες, παιδιά. Λεξούδα από άστρα, την κάνουμε μετατροπή να μπαίνει εδώ στο λιφάν. Κόψε ράψε μάγκες, έτσι γίνεται. Αυτό κολλάει μόνο πάνω σε αυτό. Το ίδιο υλικό. Παίρνεις και την αναυτήρα, κάνεις και ένα έτσι και το πάει πουθενά. Εδώ Master Λύσιο, το έχω μάθει όλα στο Λύσιο. Τι είπε. Επίσης το λιφάν παίρνει καπάκια νίκελ, Για πιο μούρι. για να γίνει πιο μουράτο. Fantastic. Coca-Cola stick. Είστε έτοιμοι για μιου. Όπως συμπίεση άλογα παράλογα. Εδώ μάγκες. Ρίξε εδώ. Ελληνική πατέντα. Μια χαρά. Ο μάγκες γίνεται κακομοίρας. Όλα αυτά πρέπει να ενωθούν τώρα. Τα για δύο. Εδώ είσαι. Εδώ είσαι μάγκες. Έχουμε βάλει όλα πάνω πλεξούδες. Να γίνει η Παναγία με τα καλώδια. Βάλαμε πατάκια. Από εκεί για από εκεί. Μπράβο. Εδώ Yamaha Jupiter. Φανάρι X. Φανάρι X. Νομίζω αυτό πάνω θα είναι φωτοβολταϊκό. Μάγκες. Όλα είναι συνδεμένα. Ζήτω. Τα flash δουλεύουνε. Μια χαρά. Τα μάγκες. Πόρτα. Τα flash. Εδώ το βάλαμε πάνω στη ράμπα. Έτοιμο για επισκευή, μπουκάλες μπροστά μάγκες. Και πίσω φρένο. Θα βάλουμε ένα σκηνή, εδώ στην πίσω ρόδα εδώ, θα βάλουμε το σκηνή και θα το δέσουμε την καρέκλα. Ένα σκηνή και κάτι. Την καρέκλα, έλα, φέρω το σκηνή εκεί κάτω, κρατάει η καρέκλα, έλα δει. Με το σκηνή. Τώρα θα φτιάξω εδώ. Τώρα θα το κάνω εγώ. Θες τώρα. Ναι. Πόπα. Πάσω. Δεν σπάει αυτό, καλό είναι. Άμα σπάσει, έσπασε. Το τραπεζάκι είναι μασίφρε. Αλλά. Δεν είναι σκηνή μαλάκα, αυτό τριχιά για τις κατσίκες. Απλά είναι πολύ μεγάλη σκηνή, πρέπει να κάνουμε πολλούς κόμμους. Τι κάνει με τα σκέιτ. Βάλουμε να κρατάει λίγο να πέσει. Εντάξει τώρα άμα πέσει πέθανε. Και μια παλέτα θέλει τώρα. Δείτε εδώ μπουκάλες μάγκες. Ποιο. Είναι Xiao Motor. Μη με μαμό μου, μη με μαμό, μη με μαμό. Σοβαρό είναι αυτό. Εδώ έχεις πατέντα μπροστά πάλι. Δείξε εδώ. Τι έχει. Καλά είναι. Το έτοιμο. Για βάλτε το εργαλείο. Τσακμάκι. Λοιπόν μάγκες, τώρα θα βάλουμε τα flash, πέρα LED. Δείτε εδώ πατέντα, παίρνεις αυτό εδώ το μαχαίρι, τα δόντια. Και αρχίζεις τώρα, σκαλίζεις. Σκαλίζουν οι Dalton στη φυλακή το τοίχο για να βγουνε. Άλλος εκεί κάνει μπάλο μόνο. Αγάπη μου. Αγάπη μου. Love. Εδώ μάγκες δείτε, αφού μπήκε τώρα το μαχαίρι, δείτε τι γίνεται. Θα κάνεις μετατροπή. Εδώ μάγκες, παίρνεις καλώδια από το φίδι της νεμέα και πάμε να συνδέσουμε τα πίσω φλάς. Εδώ μάγκες και πίνω γυράτο. Μπράβο. Γεια σου. Θα πάρει και το φανάρι μου άρεσε κανένα λεπτό, μπρο. Έτσι πρέπει να είναι το γραφείο. Εδώ μάγκες δεν έχετε ηλεκτροκόλληση, έχετε τάιραψ. Εδώ είναι το κουνούπι. Τι λέει, ανοίγεις κλειδί, ανάβουν όλα, Παίζει αυτό, να ήταν έτσι, παπς, στη μίζα. Μπρο, αυτό είναι καλό, είναι ειδικό. Για περισσότερα άλλα. Βάλε πρώτη.
Βάλε τέρα. Κάτσε καλά μου. Μάλλον τι έχεις πάθει, ρε. Έχεις πάθει ζαμπόν. Λοιπόν, μαγκίες, θα βάλουμε δίσκους τώρα. Ήρθε η ώρα για τα καλά τα πράγματα. Αυτό εδώ του ρίχνεις σφαίρες και δεν παθαίνει τίποτα. Ένα μαγικό κόλπο για να βάζεις λάδια χωρίς φωνή. Κάνεις 1, 2. Έλα το Γρηγόρη, δείξε τα παιδιά. Ζήτω. Ζήτω! Τοποθέτηση μανιβέλας σε Innova Dragster τηλεφώνου 152 κομμάτια. Καλά τις παίρνεις τις ταχύτητες. Εδώ μάγκες, αυτό εδώ το κάναμε μπάνιο το μηχανάκι και είχε κάνει εδώ πέρα μέσα κολυμπήθρα. Είχε έρθει να στυπάσει εκεί πέρα. Λέει να σας όπλυνω εγώ το μηχανάκι. Και το γέμισε όλο το φλασέρ με νερά, ρε μαλάκα. Μας χάλασε τη δουλειά εδώ πέρα. Χάλασε την μπαταρία. Χάλασε την μπαταρία από τη μαλακίες αυτού. Να το δει το βιντεάκι αυτός. Αλλά τώρα μάγκες, δείτε εδώ. Έτοιμοι είμαστε. Εδώ η τελευταία της μάγκες. Έτοιμο μάγκες. Όλα είναι τσίτα μπόμπα. Πέρνάει το Innova. Έγινε brand new. Άντε πάλι, τα λέμε.